Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Μου δίνετε μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα ή από ποια πόλη με παρακολουθείτε και φυσικά στέλνω την αγάπη μου στην υπέροχη Κύπρο μας. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Το λέω, το ξαναλέω. Βέβαια ξέρω ελάχιστες είστε που παρακολουθείτε την εισαγωγή. Και γι' αυτό δεν γίνεται προφανώς κατανοητό και αντιληπτό ότι δεν ταυτιζόμαστε, γιατί είναι γενικά ανοίγματα, ταιριάζουν οι ενέργειες φυσικά και ταιριάζουν, γιατί οι ενέργειες μεταφέρω, από εκεί και πέρα όμως δεν είναι εγγύηση ότι θα είναι το δικό σας αποτέλεσμα ίδιο με το αποτέλεσμα του ανοίγματος που έχετε επιλέξει. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Είναι ένα θέμα που το αγαπώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως. Λοιπόν, και χαίρομαι που την προηγούμενη φορά που το είχα κάνει είχε πάει καλά. Και εύχομαι και ελπίζω και αυτή τη φορά καταρχάς να έχω να σας πω πάρα πολύ ωραία πράγματα για το μέλλον σας. Έτσι, επίλεξε κάρτα και εγώ θα σου πω το μέλλον. Αφενός αυτό και αφετέρου ελπίζω πάλι να πάει καλά και να σας αρέσει. Λοιπόν, θα επιλέξετε πορτούλες, θα δείτε τις πορτούλες και μετά θα περάσουμε, θα τις δείχνω πάντα μία-μία πριν ξεκινώ και το άνοιγμα, ούτως ώστε να είστε σίγουροι ότι έχετε επιλέξει τη σωστή πορτούλα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, να τις δείτε, να διαλέξετε και να ξεκινήσουμε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε την πρώτη μας πορτούλα, τη μοβ, για να δούμε τι καλά και ευλογημένα θα φέρει το μέλλον. Για να δούμε. Θα ξεκινήσω με μεγάλη αρκάνα, παιδιά. Εραστές. Οι εραστές λοιπόν της Μεγάλης Αρκάνας φυσικά και μπορεί να δηλώνουν ότι στη ζωή σας μπορεί να έρθει ένας έρωτας, μια αγάπη. Γιατί κοιτάξτε, ειδικά στη συγκεκριμένη ταρό, η οποία είναι πάρα πολύ παλιά, βλέπετε ότι έχουμε ένα ζευγάρι, έχουμε έναν ιερέα εκεί και έχουμε πάνω το Θεό έρωτα, τα συνδυάζει όλα και την αρχαία Ελλάδα και έτσι, τα πιο σύγχρονα. Λοιπόν, οπότε βεβαίως δεν μπορώ να αποκλείσω αυτό το ενδεχόμενο να εμφανιστεί στη ζωή σας, μια και στη συγκεκριμένη ταρό δίνεται και ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό το κομμάτι, το ερωτικό και όχι μόνο. Όμως από εκεί και πέρα είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ με τις επιλογές, με τα ηθικά διλήμματα, ότι δηλαδή έτσι μπορεί να βρεθείτε μπροστά σε ένα σταυροδρόμι. Και επειδή αυτοί οι δύο δρόμοι που ανοίγονται μπροστά σας δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους, δεν μπορείτε να τους περπατήσετε και τους δύο, θα χρειαστεί να κάνετε κάποια επιλογή. Τώρα, δεν μπορώ να σας πω εγώ φυσικά την επιλογή που θα κάνετε, αυτό είναι καθαρά δικό σας προσωπικό θέμα,
Αυτό που μπορώ να σας πω, που λέει η κάρτα, είναι ότι καλό θα είναι να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας και ότι όποια επιλογή και αν κάνετε, σίγουρα θα σας βοηθήσει στην εξέλιξή σας ως άνθρωπο να περάσετε σε ένα επόμενο εξελικτικό στάδιο. Πολύ ωραία, πάμε να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, θα ανοίξω και μια καρτούλα εδώ από αυτές. Τις έχω αγαπήσει πάρα πολύ αυτές τις κάρτες. Εδώ, Sacred Destiny, το ιερό πεπρωμένο. Γιατί είναι εξαιρετικές, είναι υπέροχες. Δηλαδή, κάθε μία κάρτα έχει τόσο ωραίες ερμηνείες και τόσο έτσι ωραία μηνύματα που πραγματικά τις έχω αγαπήσει πάρα πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ που τις αγόρασα. Και εύχομαι να έρθουν σύντομα και οι υπόλοιπες που έχω παραγγείλει για να εμπλουτίζουμε διαρκώς εδώ τα ανοίγματά μας και για να μην βαριόμαστε ούτε εσείς ούτε εγώ, έτσι. Για να δούμε, αυτή την καρτούλα θέλω. Μάλιστα, το άλλο το καταπληκτικό με αυτές τις κάρτες είναι ότι είναι όλες σαν πίνακα ζωγραφικής. Βλέπετε εδώ το φεγγάρι, νυχτερινό τοπίο, είναι καινούρια σελήνη και μιλάει για ευκαιρίες και τέλεια, το θέλουμε αυτό, έτσι δεν είναι, για το μέλλον, opportunity, ευκαιρίες λοιπόν πρόκειται να έρθουν στη ζωή σας και αυτό είναι καταπληκτικό, γιατί είπαμε, τις θέλουμε, τις θέλουμε, τις παραθέλουμε. Τώρα, σίγουρα χρειάζεται κάποια προσοχή, δεν πιστεύω ότι τυχαία έχει επιλογή το νυχτερινό τοπίο, έτσι. Δεν το πιστεύω καθόλου. Πιστεύω ότι για κάποιο λόγο συγκεκριμένο έχει επιλεγεί το νυχτερινό τοπίο. Η σελήνη πάντοτε αναφέρεται στο θηλυκό, εντάξει. Και αντιπροσωπεύει την θηλυκή πλευρά της ζωής και θηλυκή και αρσενική πλευρά έχουμε όλοι μας ανεξαιρέτως φύλου και αναλόγως τις συνθήκες ή οτιδήποτε συμπεριφερόμαστε με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο. Επίσης η σελήνη βέβαια και το θηλυκό στοιχείο έχει συνδεθεί με το συναίσθημα και ο ήλιος έτσι είναι το σύμβολο της αρσενικής ενέργειας και περισσότερο της λογικής. Μία κάρτα με πάρα πολύ ωραία ροή που σας λέει ότι θα λάβετε δώρα, τα οποία έτσι δηλαδή καλή υγεία, μπορεί ούτε καν να τα περιμένετε. Καλά, την καλή υγεία δεν το συζητώ. Αλλά μιλά για αυθονία, μιλά για αγάπη, για ζωτικότητα, ότι θα νιώθετε έτσι πάρα πολύ ωραία. Μιλά για χαρά, δηλαδή πραγματικά θα νιώσετε σαν να μεταμορφώνεται η ζωή σας. Αρκεί βέβαια να είστε ανοιχτές, να είστε δεκτικές, γιατί φυσικά είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε στη ζωή μας ανοιχτοί και δεκτικοί και φυσικά η κάρτα αυτή αναφέρεται πάρα πολύ στον συμπαντικό νόμο και λέει ότι όσο περισσότερο ανοιχτοί και δεκτικοί είστε, τόσο περισσότερα δώρα θα λάβετε. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πάρα πολύ ωραία, καταπληκτική κάρτα έχετε. Και σας εύχομαι πραγματικά οι ευκαιρίες να έρθουν στη ζωή σας άμεσα.
Μάλιστα. Κάποιος θα φύγει ή εσείς θα φύγετε, έτσι, είτε από μία σχέση, είτε από μία κατάσταση, οποιαδήποτε κατάσταση, καθώς επίσης η κάρτα μπορεί να δηλώνει και μία πνευματική αναζήτηση, δηλαδή το αποφασίζω να με γνωρίσω καλύτερα και κάνω μία στροφή προς τα μέσα μου και αρχίζω να θυμάμαι γεγονότα, καταστάσεις, αντιδράσεις, τα πάντα, οτιδήποτε μπορεί να με οδηγήσει στην αναγνώριση του πραγματικού μου εαυτού και όχι αυτού που έχω φτιάξει για να είμαι αρεστός. Και μπορεί να δείχνει και αυτό, την πνευματική αναζήτηση, αλλά και το ότι μπορεί να βγείτε από μία σχέση, κάθε είδους, το τονίζω, δηλαδή μπορεί να είναι και επαγγελματικό, έτσι, γι' αυτό το τονίζω, οτιδήποτε. Για να δούμε εδώ και με την ταρό του Όσο το μήνυμά σας. Μάλιστα. Τι λέει εδώ? Κάνει έναν συνδυασμό φοβερό βέβαια. Λέει politics. Δηλαδή έχει το φίδι, τη μάσκα, έτσι το είδατε. Και αναφέρεται στους πολιτικούς και στην πολιτική γενικότερα. Και στο πόσο πολύ υπάρχει υποκρισία. Βέβαια εδώ αναφέρεται στο περιβάλλον σας, ότι θα πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ, γιατί μπορεί να υπάρχει στο περιβάλλον σας κάποιος άνθρωπος, ο οποίος σας υπονομεύει. Μπορεί να είναι στο εργασιακό σας περιβάλλον, μπορεί οπουδήποτε. Είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, δεν μεταφέρετε πληροφορίες, δηλαδή μπορεί να σας έρθει μια καταπληκτική σκέψη, δημιουργική, δεν μεταφέρετε απολύτως τίποτα. Το κρατάτε για σας, το οργανώνετε, το κάνετε πραγματικότητα και μετά πείτε το που θέλετε. Μην δώσετε σε κανέναν το περιθώριο να σας κλέψει την ιδέα. Ας το πούμε και έτσι. Εδώ έχουμε έναν υπότι πεντάκτηνο. Μάλιστα. Λοιπόν, ανοίγω καρτούλες και θα τα πούμε όλα μαζί, παιδιά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μέχρι εδώ και μετά θα ανοίξουμε εδώ και τις πιο μελλοντικές να δούμε. Κοιτάξτε, σύμφωνα με αυτά που έχω εδώ, με τις κάρτες που έχω ανοίξει, να πούμε δύο λόγια για τον υπότι πεντάκτηνο πριν περάσω λίγο να σας πω έτσι μια πρώτη εικόνα που έχω. Υπότις πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες, είναι σταθερός, είναι αφοσιωμένος, πετυχαίνει τους στόχους του, γιατί ποτέ δεν βιάζεται. Έτσι, έχει πολύ συγκεκριμένο στόχο και εργάζεται πολύ προσεκτικά, ούτως ώστε να τον πετύχει. Δεν επιλέγει σύντροφο ή εργασία για σύντομες σχέσεις, δεν του αρέσει αυτό καθόλου. Μπορεί να είστε κι εσείς εδώ βέβαια, έτσι, δεν έχει σημασία το φύλο. Στην ταρό στις φιγούρες το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, και η δράση του σε ένα μεγάλο βαθμό υποκινείται από το χρήμα, γιατί βέβαια το χρήμα για τα πεντάκτηνα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και είναι και οι κάρτες που μας φέρνουν και χρήματα επίσης. Τώρα, πιστεύω ότι περνάτε μία δύσκολη περίοδο στη ζωή σας, έχετε να κάνετε μία επιλογή, είναι πολύ πιθανό κάποιος σε σχέση, έτσι, να σας έχει φερθεί άσχημα,
να σας έχει απατήσει ή εξαπατήσει, αν είναι εργασιακό. Έχει συμβεί κάτι το οποίο σας έχει πληγώσει και σας έχει πονέσει και πιστεύω ότι θα πρέπει να κάνετε αυτό ακριβώς, να γυρίσετε την πλάτη σας και να φύγετε από εκεί για να μπορέσετε να ανοίξετε τις πόρτες στο σύμπαν, να σας φέρει όλα αυτά που σας έχω ήδη πει. Και σίγουρα τα πράγματα θα πάνε πάρα πολύ καλά, γιατί εδώ έχουμε από την κυρία Λένορμαν αυτή την κάρτα, κάτω μένουν τα σύννεφα, ανοίγει το τοπίο, βγαίνει ο ήλιος, οπότε είναι κάτι περαστικό αυτό που βιώνετε, να το θυμάστε αυτό, κάντε τη σωστή επιλογή για εσάς και φύγετε από οποιαδήποτε κατάσταση σας ταλαιπωρεί, σας αδικεί, σας ακυρώνει. Γιατί είναι κρίμα να αφήσετε να χαθούν αυτές οι υπέροχες ευκαιρίες που έρχονται στο δρόμο σας. Καταλαβαίνω ότι και ενεργειακά κάποιοι ταιριάζετε πάρα πολύ εδώ στην υπομονή, που σας λέει ότι οκ, έρχονται. Έχετε κάνει πολύ υπομονή, πιστεύω. Και σας αξίζει να έρθουν τα καλύτερα. Και θα έρθουν. Οκ, ωραία καρτούλα ανοίξαμε. Λοιπόν, ακόλουθος κούπα. Θεωρώ ότι κάτι καινούριο θα έρθει στη ζωή σας στον αισθηματικό τομέα. Ούτως ή άλλως η καρτούλα αυτή εδώ υπέροχη δεν αφήσε τίποτα απ' έξω, έτσι. Καλή υγεία, καλή εργασία, μέσα σας αυθονία, ότι θα νιώσετε πάρα πολύ όμορφα, θα νιώσετε πληρότητα, φυσικά και μία πολύ όμορφη σχέση μπορεί να φέρει στη ζωή σας. Τώρα, επειδή εδώ αυτός είναι μικρούλης και είναι έφηβος, εντάξει, πρέπει να έχετε και υπομονή, το καταλαβαίνετε άλλωστε όταν κάνουμε μία καινούρια γνωριμία, μέχρι να γνωριστούμε, μέχρι να έτσι βρούμε τα πατήματά μας, θέλουμε το χρόνο μας, οπότε αφήστε το σιγά σιγά, μην βιάζεστε καθόλου, ζήστε το, απολαύστε το και σας εύχομαι μέσα από την ψυχή μου όλες οι ευκαιρίες που φέρνει αυτή εδώ υπέροχη καρτούλα να έρθουν στη ζωή σας. Και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Τι θα σου φέρει το μέλλον. Δύο. Λοιπόν, αφού τις έπιασα μαζί, προφανώς πρέπει εσείς να πάρετε διπλό μήνυμα σήμερα. Έχουμε από τη μία τη δικαιοσύνη και από την άλλη την εγκράτεια. Και θεωρώ ότι είναι τόσο πολύ δυνατό το μήνυμά σας, δηλαδή, πάρα πολύ δυνατό. Να κάνουμε μια μικρή αναφορά στα ζώδια. Η δικαιοσύνη συνδέεται με το ζώδιο του Ζυγού, η εγκράτεια με το ζώδιο του Τοξότη. Θεωρώ λοιπόν ότι το μήνυμά σας είναι, αν έχετε αδικηθεί και αν νιώθετε από μέσα σας ότι σας πνίγει το δίκαιο, εδώ η εγκράτεια συμβουλεύει να μην το διεκδικήσετε με, πώς να το πω τώρα, με βίαιο τρόπο, έτσι, με φασαρίες, με καυγάδες και με τέτοια. Γιατί είναι η κάρτα η οποία θέλει ηρεμία και λέει ότι αφήστε να εξελιχθεί η κατάσταση και αφού εξελιχθεί τότε θα αποφασίσετε με πολύ μεγαλύτερη σοφία ποιο δρόμο θέλετε να διαλέξετε, πώς θέλετε να αντιδράσετε. Θεωρώ λοιπόν επίσης άλλο ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα που σας στέλνουν αυτές οι δύο κάρτες είναι το εξής, ότι έχετε αδικηθεί πάρα πολύ, κάντε υπομονή, κάντε λίγο ακόμα υπομονή και η αδικία αυτή θα αποκατασταθεί.
Και όπως το λέω κάθε φορά, μην περιμένετε ότι η αδικία θα αποκατασταθεί από τον άνθρωπο που σας έχει αδικήσει. Θα αποκατασταθεί από κάπου αλλού. Θεία δίκη, σύμπαν, ό,τι θέλετε, όπου πιστεύει ο καθένας σας. Πάμε να ανοίξουμε και καρτούλες εδώ από αυτές τις υπέροχες, τις καινούριες καρτούλες που έχω, να τις δείξω και σε εσάς όπως τις έδειξα και στο πρώτο άνοιγμα, τις έχω ξαναδείξει βέβαια, γιατί τις έχω αγαπήσει πάρα πολύ, είναι υπέροχες, το ιερό πεπρωμένο, τα μηνύματά τους είναι καταπληκτικά και χαίρομαι πάρα πολύ που τις έχω αγοράσει. Και περιμένω με αγωνία τις επόμενες, γιατί έχω παραγγείλει πολλές ακόμα. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι καρτούλα θα έχετε. Μάλιστα, άλλος ένας πίνακας ζωγραφικής εδώ. Εδώ σας μιλά για τα ρίσκα, παίρνοντας ρίσκο. Κάποιες φορές βέβαια στη ζωή μας φυσικά και πρέπει να παίρνουμε ρίσκα, γιατί δεν λένε ότι η τύχη ευνοεί τους τολμηρούς. Γιατί αν θέλουμε πάντοτε να στεκόμαστε στην ασφάλειά μας και στη ζώνη ασφαλείας μας, όπως συνηθίζουν να το λένε, και δεν βγαίνουμε από εκεί, είναι πολύ δύσκολο να πετύχουμε και σπουδαία πράγματα. Εδώ λοιπόν η κάρτα σας λέει ότι είναι το ηφαίστειο εδώ από κάτω, έτοιμο να εκραγεί και πάνω πετάει ένας αητός. Δεν ξέρω αν τα είδατε αυτά, σας τα δείχνω και πάλι. Λοιπόν, πολύ δυναμική κάρτα, δηλαδή δεν το συζητάω καθόλου, έτσι. Και σας φέρνει πάρα πολύ ωραία, πολύ θετικά μηνύματα. Όταν λοιπόν κάποιος έχει αυτή την κάρτα, είναι η στιγμή να κάνει ένα βήμα μπροστά και έξω από την καθημερινότητά του. Πάρτε κάποια ρίσκα, αντιμετωπίστε τους φόβους σας, κάνετε πράγματα σε ένα καινούριο, ίσως και με ένα καινούριο και ίσως και ανορθόδοξο τρόπο, ακούστε περισσότερο την εσωτερική σας φωνή παρά τις γνώμες γύρω-γύρω όλων των άλλων. Είναι κάτι που το λέω συνέχεια, ότι ό,τι λέει ο καθένας βγάζει το προσωπικό του πρόβλημα. Δεν έχει καμία σχέση με εσάς και γι' αυτό δεν πρέπει να τα αφήνετε να σας επηρεάζει, έτσι. Οπότε η ιστορία έχει αποδείξει ότι αυτοί που δεν φοβούνται να αντιμετωπίσουν ακόμα και την αποτυχία, είναι αυτοί που καταφέρνουν να αποκτήσουν τεράστια, να πετύχουν μάλλον τεράστια επιτυχία ή τεράστιες επιτυχίες. Θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ σημαντική κάρτα. Τα μηνύματά της είναι πάρα πολύ δυνατά. Και όπως είναι ακριβώς και η απεικόνισή της, ότι ο αετός ανοίγει τα φτερά του και πετάει. Δεν αφήνει βέβαια την έκρηξη του ηφαιστείου να τον επηρεάσει. Αυτό μας έλειπε. Λοιπόν, φεύγει, ανοίγει τα φτερά του και φεύγει μακριά. Ακόμα κι αν κατευθυνθεί προς άγνωστη κατεύθυνση. Άρα λοιπόν ακριβώς το ίδιο μήνυμα έχετε κι εσείς. Αν θέλετε να κάνετε κάτι ή αν σας προσφέρουν μία καινούργια δουλειά, ας πούμε, έτσι. Και εσείς πείτε, όχι μωρέ, καλά είμαι εδώ που είμαι. Εντάξει, δεν μου πολύ αρέσει η δουλειά μου, αλλά μια χαρά είμαι και εδώ, εντάξει, βολεύομαι, είναι κοντά στο σπίτι μου, ή με βολεύει η συγκοινωνία, ή έχω συνηθίσει τόσα χρόνια, η δύναμη της συνήθειας είναι πολύ καταστροφική, να ξέρετε. Και το πιο δύσκολο, η πιο δύσκολη πρόκληση, να φύγουμε από τη δύναμη της συνήθειας. Και να κάνουμε κάτι έξω από το κουτί, όπως λέμε.
Όσοι, έτσι, όσες τολμηροί και τολμηρές αποφασίσετε να ρισκάρετε και να βγείτε από τη ζώνη ασφαλείας σας, μπορείτε να πετύχετε, έτσι, μπορεί να αποτύχετε στην αρχή, αλλά μακροπρόθεσμα η επιτυχία θα έρθει. Αρκεί να συμφωνεί και το μέσα σας, έτσι. Αυτό είναι απαραίτητη προϋπόθεση. Τους έξω τους αφήνουμε, το μέσα μας το ακούμε ευλαβικά. Λοιπόν, τώρα, εγώ σας το εύχομαι να μπορέσετε να κάνετε αυτό το μεγάλο βήμα, να πραγματοποιήσετε όποιο όνειρο. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι γιατί έχω ακούσει έτσι πάρα πολλά βιντεάκια από ανθρώπους οι οποίοι έγιναν κάποια στιγμή είτε πολύ πλούσιοι είτε γενικά πάρα πολύ καλά έφτασαν στη ζωή τους, σε όποιον τομέα. Και φυσικά μίλησαν για αποτυχίες. Και όχι μόνο μία, πολλές αποτυχίες. Αλλά εκεί δεν τα παρατούσαν, εκεί πείσμοναν. Γιατί that's life, έτσι είναι η ζωή, δηλαδή δεν μας τα έχει όλα στρωμένα. Και να σας πω και κάτι, άμα μας τα είχε και όλα στρωμένα μπορεί να βαριόμασταν κιόλας. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Τι γίνεται με αυτό τον υπότι πεντάκτηνο? Ανακατεύω, κόβω, τραβάω μια κάρτα στην τύχη. Τον ίδιο τράβηξα και πριν, δηλαδή υπότις πεντάκτηνο. Οκ, τρελό. Υπότις πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Είναι ο υπότης που η δράση του πολύ συχνά υποκινείται από το χρήμα, ούτως ή άλλως τα πεντάκτηνα έχουν αυτή την ιδιότητα. Θέλουν να έχουν καλά οικονομικά. Επίσης, είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες, αλλά είναι σταθερός. Έτσι, είναι σταθερός. Δεν φεύγει εύκολα από μια κατάσταση και επιλέγει σχέσεις είτε εργασιακές είτε προσωπικές, οι οποίες έχουν μακροπρόθεσμο ορίζοντα. Δεν του αρέσει το εφήμερο. Wow, τέλεια κάρτα είναι αυτή εδώ. Κουράγιο ονομάζεται στην συγκεκριμένη ταρό του Όσο. Αντίστοιχα είναι η δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, η οποία βεβαίως αναφέρεται στην εσωτερική μας δύναμη πάντα, στην δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Γι' αυτό ακριβώς απεικονίζεται με ένα λουλούδι που φυτρώνει μέσα στο βράχο. Για να τονίσει τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Πάρα πολύ ωραία καρτούλα. Πάμε να ανοίξουμε και παρακάτω και θα σας το πω συνολικά. Θα σας πω τα συμπεράσματά μου και τι έρχεται στο μέλλον για εσάς. Μάλιστα. 2 μπαστούνι. Να τα εδώ και τα ωραία από την κυρία Λένορμαν. Και έρωτας θα έρθει. Όλα θα έρθουν. Λοιπόν, για να δούμε και από εδώ. Οκ, λοιπόν, πάμε μέχρι εδώ και θα ζητήσω κάποιες διευκρινήσεις σίγουρα.
Δεν ξέρω πόσες από εσάς έτσι υπάρχει περίπτωση να είστε σε μία σχέση η οποία μπορεί να είναι μη κοινωνικά αποδεκτή. Εκεί θα πρέπει να προσέξετε και πιστεύω ότι το πιο σωστό για εσάς, για να μην βρεθείτε εσείς εκτεθειμένοι, είναι να τον κλείσετε αυτόν τον κύκλο ζωής, όσους από εσάς αφορά, έτσι. Να τον κλείσετε γιατί δεν έχει τίποτα να σας προσφέρει. Το μόνο που έχει να σας προσφέρει είναι ψέματα, ένα θολό τοπίο και βεβαίως εσάς να ζείτε με αυταπάτες. Και όταν ζούμε με αυταπάτες και δεν είμαστε στην πραγματικότητα, αυτό είναι επικίνδυνο. Έτσι, επικίνδυνο σε κάθε περίπτωση, γιατί το να χτίζουμε παλάτια στην άμμο, το πρώτο κύμα τα πήρε και τα εξαφάνισε. Και όλο αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα να πονάτε συνέχεια. Να πονάτε, να πληγώνεστε κλπ. Οπότε θεωρώ ότι αυτόν τον κύκλο πρέπει να τον κλείσετε. Ακόμα και μπορεί να μην είστε με αυτόν τον άνθρωπο. Μπορεί λοιπόν να μην είστε με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά μέσα σας να έχετε συναισθήματα. Και ανάμεικτα. Θετικά, αρνητικά. Όσο αφήνετε να σας κυβερνά το συναίσθημα και δεν βάζετε τη λογική σας μπροστά, αυτό δυσκολεύει πραγματικά πάρα πολύ. Δυσκολεύει τη δική σας τη ζωή. Έχουμε διλήμματα, έχουμε φόβους. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί πραγματικά έτσι να ασκεί τεράστια επιρροή επάνω σας και να σας προκαλεί όλο αυτό το φόβο και την αγωνία και την ανασφάλεια. Έχουμε και το ζώδιο του κρύου εδώ και ένστολος μπορεί να είναι. Οτιδήποτε μπορεί να είναι. Θέλει όμως, πρέπει μάλλον εσείς να προστατέψετε εσάς. Εκεί που σας πνίγει το συναίσθημα, θυμηθείτε τη λογική σας. Αυτός ο άσος είναι ο άσος των ξεκαθαρισμάτων. Τα σπαθιά θέλουν πάντα καθαρότητα. Θέλουν διάβγεια, μυαλού και ζωής. Οπότε μπορεί εσείς να θεωρείτε ότι είναι ρίσκο να αφήσετε πίσω σας αυτή την ιστορία, αλλά τελικά δεν είναι ρίσκο, θα είναι ευλογία για σας. Γιατί εδώ έχουμε και την κάρτα της δύναμης, άρα έχετε τη δύναμη. Και εδώ επίσης η κάρτα σας λέει ότι μπορείτε να πετύχετε τα πάντα, όποιο σχέδιο έχετε βάλει στο μυαλό σας. Επαγγελματικό, έτσι κυρίως εκεί ας πούμε, φαντάζομαι να φέρετε αυτή η κάρτα, μπορείτε να το πετύχετε. Επαγγελματικό ή δεν ξέρω, και έτσι και απόκτηση περιουσίας, οτιδήποτε παιδιά, τα πάντα όλα. Αρκεί να φύγετε από μία κατάσταση η οποία σας τραβά πίσω. Με ένα καθεστώς φόβου, πολύ πιθανόν, αλλά εκεί θα δείξετε τη δύναμή σας και βεβαίως, ξέρετε, όπως σας το είπα από την αρχή, λες και ήξερα τι κάρτες θα ανοίξω, ότι η δικαίωση δεν θα έρθει από εκεί που την περιμένετε. Η δικαίωση θα έρθει από εσάς. Εσείς θα κάνετε αυτό το μεγάλο βήμα, εσείς θα ανοίξετε τα φτερά σας και θα πετάξετε πάρα πολύ ψηλά. Έχετε όλες τις θετικές ενέργειες και επίσης εδώ με 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα έχει δηλωθεί ότι θα δικαιωθείτε. Θα δικαιωθείτε. Αλλά είπαμε πώς. Παίρνοντας γενναίες αποφάσεις και εδώ με αυτή την υπέροχη ανθοδέσμη από την κυρία Λένορμαν, θεωρώ ότι η ζωή σας πραγματικά θα μεταμορφωθεί. Όταν φύγετε από αυτό, ξέρετε, είναι το τρυπάκι που μπαίνουμε όλοι μας και λέμε «Μα γιατί μου φέρθηκε έτσι, μα γιατί αυτό, γιατί εκείνο, γιατί το άλλο» και τα κλωθογυρίζουμε διαρκώς μες στο μυαλό μας και ακόμα και αγκιστρωνόμαστε από εκεί και περιμένουμε να δικαιωθούμε. Πώς θα μας δικαιώσει ένας άνθρωπος που μας έχει φερθεί άσχημα? Να πω αυτή την πιο απλή λέξη. Άσχημα. Δεν θα δικαιωθούμε ποτέ από εκεί. Γιατί αν ήταν να δικαιωθούμε,
πολύ απλά δεν θα είχαμε φτάσει ως εκεί. Θα είχε μία άλλη συμπεριφορά απέναντί σας. Κλείστε λοιπόν αυτή την πόρτα για πάντα και κυρίως την πόρτα της καρδιάς σας και ανοίξτε τα φτερά σας, έχετε τη δύναμη, ανοίξτε τα φτερά σας να πετάξετε ψηλά. Η ζωή σας θα έρθει σε ηρεμία, σε γαλήνη και καθόλου δεν αποκλείω και μία καινούρια σχέση ζωής αυτή τη φορά. Δηλαδή θα προχωρήσει έτσι και θα πάει μακριά αυτή η σχέση. Και για όσους και όσες το επιθυμείτε, σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε την τρίτη μας πορτούλα, τη κόκκινη, για να δούμε τι θα σου φέρει το μέλλον. Λοιπόν, ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα. Σούπερ. Εσάς δεν σας πιάνει κανένας. Αυτοκράτορας. Μία κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης, να ξέρετε. Δηλαδή, εάν είστε στη διαδικασία κάτι να κάνετε, να βάλετε ένα στόχο. Έχετε βάλει, ας πούμε, ένα στόχο, έτσι. Αυτή η κάρτα είναι υπέροχη. Σας λέει ότι μπορείτε να πετύχετε τα πάντα. Αρκεί να βάζετε μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, να έχετε πειθαρχία, συγκέντρωση, στρατιωτικές αρετές, να διεκδικείτε αυτά που σας ανήκουν ή αυτά που θέλετε, τα όνειρά σας, να μην τα αφήνετε να χάνονται. Και να λέτε, εντάξει, δεν μπορώ, δεν αυτό, δεν εκείνο, δεν το άλλο. Ο αυτοκράτορας δεν δέχεται τέτοια πράγματα. Δεν του αρέσουν οι άνθρωποι που δεν έχουν τάξη στη ζωή τους, οι άνθρωποι που δεν έχουν όραμα στη ζωή τους, πάρα πολύ σημαντικό για τον αυτοκράτορα, έχει πάντοτε πλάνο. Έχει πλάνο, δεν αφήνει τίποτα στην τύχη του. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, απλή αναφορά, μπορεί να είστε εσείς και εγώ θέλω να είστε εσείς σε μια τόσο δυνατή κάρτα. Εάν έχετε οποιοδήποτε θέμα υγείας, να ξέρετε ότι θα πάτε πάρα πολύ καλά. Τώρα, μπορεί να είστε εσείς όπως είπα, μπορεί να είναι ο πατέρας σας, κυριολεκτικά, γιατί είναι το αρχέτυπο του πατέρα, ο οποίος μπορεί να σας φροντίζει, να σας προστατεύει κλπ. Μπορεί να είναι κάποιος προϊστάμενός σας στην εργασία ή ένας άνθρωπος που έχετε σχέση ή που θα έχετε σχέση. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί παρακάτω. Ξεκινήσαμε πολύ ωραία και πολύ δυναμικά. Πάμε να δούμε και από αυτές εδώ τις υπέροχες καρτούλες που τις έχω λατρέψει και το μήνυμα πετάχτηκε μόνο. Παιδιά, αυτές οι κάρτες δηλαδή είναι πίνακες ζωγραφικής, η μία πιο όμορφη από την άλλη. Ετοιμαστείτε για καινούριες περιπέτειες στη ζωή σας και φυσικά με μια τέτοια υπέροχη απεικόνηση με τα πουλάκια να πετάνε, με τα λουλούδια, με τα νερά, όλα αυτά. Εντάξει, είναι τέλειο. Δηλαδή οι περιπέτειες που έρχονται στη ζωή σας θα είναι συναρπαστικές. Χαίρομαι πάρα πολύ για σας. Είναι, εντάξει, όσο τις χρησιμοποιώ αυτές τις κάρτες, τόσο περισσότερο τις αγαπώ. Το νερό, που υπάρχει πάρα πολύ έντονο το στοιχείο του νερού σε αυτή την κάρτα, έχει να κάνει με τα συναισθήματα, έτσι. Οπότε, επειδή εδώ το έχουμε και σε πολύ έντονη, δείτε, πάνω είναι καταράκτης, κάτω έτσι πάλι είναι ανταριασμένο, που σημαίνει ότι δεν είναι στάσιμο το νερό, εντάξει. Και επειδή το νερό συνδέεται με τα συναισθήματα, ακριβώς γι' αυτό το λόγο σας λέει η κάρτα ότι ίσως κάτι πρέπει να το απελευθερώσετε, να φύγει από τη ζωή σας. Γιατί εσείς βέβαια θα απελευθερωθείτε. Ούτως ώστε να αναγεννηθείτε. Είναι μία υπέροχη ανοιξιάτικη
εικόνα εδώ. Γιατί την άνοιξη είναι όλα ανθισμένα, τα πουλάκια τιτιβίζουν κλπ. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για αναγέννηση κυριολεκτικά. Και βεβαίως το νερό όταν δεν είναι στάσιμο ενεργοποιεί το συναίσθημα και φέρνει καινούριες εμπειρίες και καταστάσεις στη ζωή σας. Κάτι συναρπαστικό σας περιμένει στη γωνία. Μπαίνετε σε μία καινούρια εποχή της ζωής σας, με πολύ δυνατή ενέργεια, με ισχυρή ενέργεια. Αρχίστε να βλέπετε τον κόσμο με καινούρια και εντελώς διαφορετική ματιά, κάτι το οποίο σας έχουν μεγαλώσει με αυτό και σας έχουν διδάξει αυτό, θα το αλλάξετε. Ή κάποιον πρέπει να αφήσετε πίσω σας. Γιατί καινούριες πόρτες ανοίγονται μπροστά σας. Μεγάλα πράγματα έρχονται για εσάς. Πρέπει όμως, απαραίτητη προϋπόθεση, να έχετε ανοιχτά τα μάτια της ψυχής. Η κάρτα αυτή εμφανίζεται πολλές φορές όταν είστε έτοιμοι να περάσετε σε ένα επόμενο εξελικτικό στάδιο ζωής, όταν είστε σε ένα μεταβατικό στάδιο και πρέπει να αναλάβετε δράση. Και βέβαια, εντάξει, όλες οι κάρτες στην συγκεκριμένη συλλογή καρτών αναφέρονται βεβαίως και σε πνευματικές αναζητήσεις, δηλαδή μπορεί όλα αυτά που σας έχω περιγράψει να συμβούν μόνο μέσα σας. Αλλά όταν αλλάζουμε τον τρόπο που βλέπουμε τη ζωή, τον κόσμο κλπ, τους ανθρώπους, τον εαυτό μας, τα πάντα όλα, σίγουρα τότε βλέπουμε και ξεκινάμε και ανοίγουμε πανιά και μετά δεν μας πιάνει κανένας, γιατί βλέπουμε τη ζωή διαφορετικά και αφήνουμε πίσω μας ό,τι είναι έτσι που μας καταπιέζει, που μας πνίγει, που δεν μας αφήνει να επεκταθούμε, να δείξουμε ποιοι είμαστε στα αλήθεια. Πολύ σημαντικό αυτό. Να μπορούμε να εκφράσουμε την αλήθεια μας. Wow! Τι λες τώρα? Λοιπόν, οι κάρτες σας είναι μία και μία διαλεκτές. Βασίλισσα κουπά. Πάρα πολύ ωραία. Η βασίλισσα της αγάπης, της πραγματικής αγάπης. Σε αγαπώ όπως είσαι, για αυτό που είσαι. Δεν θέλω να αλλάξω τίποτα επάνω σου. Αληθινό συναίσθημα, ουσιαστικό, θεραπευτικό. Όμως μπορεί να είναι και μία προτροπή για κάποιους από εσάς και να σας λέει αυτή η βασίλισσα, κοίταξε μέσα σου, αναγνώρισε τα συναισθήματά σου, τους φόβους σου, τις ανησυχίες σου, τις αγωνίες σου, το φως σου και το σκοτάδι σου. Γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουμε και φως και σκοτάδι. Όταν το σκοτάδι αυτό που έχουμε δεν μας αρέσει, προσπαθούμε να το καταχωνιάσουμε. Αν δεν μας αρέσει κάτι σε μας όμως, θα πρέπει να βρούμε τον τρόπο να το αλλάξουμε. Πώς θα γίνει αυτό? Αφού πρώτα το αποδεχτούμε και το αγκαλιάσουμε, γιατί είναι ένα δικό μας κομμάτι. Από εκεί και πέρα μπορεί να έρθει η θεραπεία. Και η αγάπη εαυτού είναι που μπορεί να οδηγήσει στην πραγματική ευτυχία, ευκαιρία, στην ανάπτυξη, στο να πετύχω τα πάντα, στο να ξεκινήσω καινούριες περιπέτειες στη ζωή μου.
Έχετε πληγωθεί πολύ, πονάτε, έχετε πονέσει και πονάτε ακόμα, αλλά θα σας ξαναδείξω την εικόνα, το πώς απεικονίζεται το 3 σπαθί στη συγκεκριμένη ταρό. Βλέπετε ότι έχει επιλεγεί η πέτρα. Σχηματίζει την καρδιά. Τα σπαθιά εδώ, έτσι. Ποιο είναι λοιπόν το πολύ σημαντικό μήνυμα αυτής της κάρτας? Ότι ναι, έχετε πληγωθεί, έχετε πονέσει από ένα χωρισμό ή από οτιδήποτε άλλο, αλλά πρέπει να κάνετε την καρδιά σας πέτρα. Πρέπει να αποδεχτείτε την πραγματικότητα. Αν έχετε κάτι να πείτε, έτσι, αν θέλετε να εκφράσετε το θυμό σας, να το κάνετε. Πολλές φορές όταν έχουμε ξεκαθαρίσματα με τα σπαθιά, αυτά τα ξεκαθαρίσματα είναι δύσκολα, είναι σκληρά, γιατί τα σπαθιά δεν θέλουν συναίσθημα. Θέλουν το συναίσθημα στην άκρη και ξεκαθαρίσματα. Είναι κάτι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό που πρέπει να φύγει από τη ζωή σας αυτό εδώ, για να ανθίσουν όλα τα υπόλοιπα που σας έχω πει μέχρι εδώ. Διώξτε τον πόνο, κλείστε τον αυτόν τον κύκλο. Δεν έχει τίποτε να σας προσφέρει. Απλώς εσείς θα πονάτε, θα εξακολουθήσετε να πονάτε. Προστασία θα έχετε και καλά οικονομικά. Θα έχετε έτσι αυθονία, πάρα πολύ ωραία κάρτα, πάρα πολύ δυνατή κάρτα, πραγματικά εξαιρετική. Μάλιστα, 2-2 είμαστε στις κάρτες, 2 θετικές, 2 αρνητικές. Λοιπόν, πάμε να τις δούμε. Ό,τι κι αν γίνει, ό,τι κι αν έχει γίνει, θα πρέπει να το δείτε στις πραγματικές του διαστάσεις. Γιατί τι κάνουμε εμείς οι άνθρωποι πολλές φορές, έτσι. Μπορεί να γνωρίσουμε έναν άνθρωπο και αυτό μπορεί να γίνει είτε στα προσωπικά μας, στα αισθηματικά εννοώ, είτε στα επαγγελματικά μας. Γνωρίζουμε έναν άνθρωπο και νομίζουμε ότι είναι ο τέλειος για μας ή η τέλεια για εμάς. Αρχίζουμε να του προσδίδουμε χαρακτηριστικά που μας αρέσουν εμάς, που μας ικανοποιούν εμάς, και όταν αποκαλύπτεται η αλήθεια, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Άρα, σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να αναγνωρίσετε την πραγματικότητα για αυτή τη σχέση που ζήσατε και σας πλήγωσε και σας πόνεσε. Όταν μπορέσετε να τη δείτε με ένα πιο ψυχρό, καθαρό μάτι, θα σταματήσετε να νιώθετε ότι σας έχουν απορρίψει και θα νιώσετε ότι είστε πάρα πολύ τυχερές, πάρα πολύ τυχεροί που γλιτώσατε από αυτή την ιστορία και από αυτόν τον άνθρωπο. Σας περιμένει τεράστια επιτυχία. Καταρχάς έχουμε το απόλυτο ζευγάρι. Έτσι, εγώ το θεωρώ δηλαδή και με τη Βασίλισσα Κούπα που έχουμε, ότι έρχεται στη ζωή σας ένας άνθρωπος ο οποίος θα είναι ένας αληθινός σύντροφος και όχι καραγκιοζηλίκια. Λοιπόν, το απόλυτο ζευγάρι, έτσι, το συναίσθημα, η λογική, είναι η κάρτα η οποία φέρνει θετικά σε όποιον τομέα της ζωής σας. Οικονομικά, επαγγελματικά, αισθηματικά. Είναι μια κάρτα που μπορεί να συμβολίζει το γάμο, τη γέννηση παιδιού, είναι πάρα πολύ συνδεδεμένη με τη δημιουργικότητα. Έχετε εξαιρετικές ενέργειες και θεωρώ ότι εκτός από την πολύ μεγάλη επιτυχία που σας περιμένει, κάτι σταθερό και στα οικονομικά σας έρχεται, παιδιά, αλλά και στα αισθηματικά σας. Ένα καταπληκτικό υπέροχο άνοιγμα, αρκεί να μπορέσετε να φύγετε
από το παρελθόν που σας πονάει. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να ανοίξουν όλα τα υπόλοιπα και να έρθουν στη ζωή σας. Και εγώ σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.